Μέχρι την ώρα που θα τα κλείσουμε, καταναλώνουμε είτε λελογισμένα είτε σπάταλα. Χρησιμοποιούμε, να μην πω καταναλώνουμε, να μην πω σπαταλούμε. Χρησιμοποιούμε φυσικούς πόρους, τους οποίους ούτε στο ελάχιστο δεν αναπληρώνουμε. Αυτό λοιπόν δείχνει ότι αφού το 60% του πλανήτη της ανθρωπότητας κάνει αυτή τη δουλειά, χρησιμοποιεί χωρίς να σπαταλά φυσικούς πόρους, χωρίς να τους αναπληρώνει, δείχνει ότι είναι ένα διέξοδο. Δηλαδή μπορεί να γίνει και ο πιο αδαής αυτό. Είναι λοιπόν, νομίζω, υποβάθμιση του ανθρώπου, που ήταν κάποτε πολυμήχανος, που έκανε τα πάντα, καλλιεργούσε, είχε πολλά μικρά εισοδήματα, καλλιεργούσε τα πάντα, είχε το μυαλό του μια εποχή μπροστά πάντα, είχε ένα χρόνο μπροστά, να μπορεί να προσφέρει στη γη και στο οικοσύστημα αυτά που του δίνει η γη και το οικοσύστημα για να ζει και να υπάρχει. Ήταν πάντα ο άνθρωπος με το νου στο να μην τα καταναλώσει όλα, στο να βοηθήσει το περιβάλλον γύρω του να το ξαναδώσει και του χρόνου. Αυτό το χάσαμε. Εμείς έχουμε θεσπίσει ως φυσικό πόρο ένα και μοναδικό, το χρήμα. Έχουμε πλανηθεί τόσο πολύ που νομίζουμε πλέον ότι το χρήμα είναι φυσικός πόρο. Έχουμε ξεχάσει ότι η φυσική πόρη είναι το νερό, η σπόρη, το οξυγόνο, η ενέργεια, αυτά, ότι είναι οι φυσικοί πόροι που μας κρατούν στη ζωή. Αυτά τα έχει ξεχάσει ο σύγχρονος άνθρωπος που λέγεται πολιτισμένος και που θεωρεί απολύτως τους κάποιους λαούς οι οποίοι δεν έχουν ασπαστεί τη δυτική φιλοσοφία, τη δυτική κουλτούρα, το δυτικό πολιτισμό που είναι ο μοναδικός πολιτισμός ο οποίος έχει το οξύμορο σχήμα παράγω απορρίμματα. Έχουμε πλανηθεί πλέον τόσο πολύ ώστε θεωρούμε ότι αυτή η ευφιέστατη ανθρώπινη σύλληψη που για να διευκολύνουμε τις ανταλλαγές μας εφεύραμε και θεσπίσαμε το χρήμα για να το κάνει πιο απλή τη ζωή του. Αυτό λοιπόν το χρήμα με την αστικοποίηση και με τον εγκλεισμό των ανθρώπων στο κλουβί του χρηματοοικονομικού συστήματος έγινε το ίδιο αξία. Ενώ το χρήμα δεν είναι αξία από μόνο του, δεν είναι αυθύπαρκτη αξία, το χρήμα αντικατοπτρίζει αξίες. Μπορούμε να φέρουμε πολλά επιχειρήματα για να πιστούμε τελικά ότι ένας άνθρωπος, ειδικότερα από μόνος του, είναι αναπόφευκτο να είναι ανικανοποίητος στη ζωή του, να βιώνει αυτά τα τελείως αφύσικα συναισθήματα όπως είναι η μοναξιά, η ασθένεια, η μελαγχολία. Η φύση είναι τέλεια. Δεν απαντάτε πουθενά και ποτέ ασθένεια στη φύση. Αρκεί να υπάρχει μια ισορροπία και να αρχίζουμε αμυδρά να αντιλαμβανόμαστε τι είναι φύση, τι είναι ισορροπία, ας πούμε. Γιατί η φύση συνεχώς τίνει στην ισορροπία. Είτε είναι μέσα σε κάθε ζωντανό, είτε είναι σε κάθε πουλί, είτε είναι σε κάθε έντομο, είτε είναι σε κάθε λουλούδι. Τίνει διαρκώς προς την ισορροπία. Το θέμα είναι ότι και η ασθένεια λοιπόν είναι αποτέλεσμα επέμβασης, απομάκρυνσης από τη φύση. Δεν είναι τυχαίο που η ασθένεια πρωτοεμφανίζεται στη μονοκαλλιέργεια και μόνο εκεί απαντάτε. Κάθε μονοκαλλιέργεια είναι καταδικασμένη από τη φύση να αρρωστήσει. Είναι εξάμβλωμα της φύσης. Είναι κάτι που δεν αγαπάει η φύση. Είναι κάτι που η φύση δεν μπορεί να κυφορήσει, να αναπτυχθεί, να μεταβολιστεί. Στη φυσική καλλιέργεια έχουμε μια τέλεια διαδοχή πραγμάτων. Έχουμε βασικά διαδοχή ανθοφορία. Δίνουμε μια μεγάλη γκάμα σπόρων στη γη, όλες τις δυνατότητες, γιατί ποτέ δεν μπορούμε να ξέρουμε το ιστορικό προηγούμενο του εδάφους. Οπότε, όταν πετάς, όταν δίνεις όλες τις δυνατότητες σε όλο το χώρο, ξαφνικά αρχίζει το έδαφο, η ιδιαιτερότητα του εδάφους να εκδηλώνεται. Τα φυτά λοιπόν με τον τρόπο αυτό, όταν επισφαλίζουν την εγκατάσταση της διαφορετικότητας, καλλιεργούν το έδαφος. Όταν έχουμε μόνο ένα είδος, αναστέλνουν το έδαφος, μικητιάζουν το έδαφος. Άρα ποιες είναι οι εργασίες οι καθημερινές ενός φυσικού καλλιεργητή? Τίποτα. Δεν κάνω τίποτα. Η φύση τα κάνει όλα. Η μία φυτοκοινωνία διαδέχεται την άλλη. Ακρογωνιαίος λίθος της καλλιέργειας είναι να δεις τη δύναμη του ελάχιστου. Όσον αφορά τη δύναμη
του ελάχιστου που λέμε, ας πούμε, αυτοί, κυριολεκτούμε ότι δεν κάνουμε τίποτα όταν οριμάσει μια κατάσταση και ξαφνικά είμαστε τροφοσυλλέκτες μόνο σε όλα τα επίπεδα, κόβουμε καρπούς από παντού. Αλλά η φυσική καλλιέργεια μέσα από τη μη επεμβατικότητα μας δείχνει τι δικαιούμαστε. Η μη επεμβατικότητα σου δείχνει τον δρόμο όπου μπορείς να επέμβεις. Είναι λίγες οι κινήσεις που μπορείς εσύ μέσα από την ενότητά σου με τη φύση να κάνεις. Όταν χαθείς από αυτή, μπορείς να γράψεις χιλιάδες βιβλία, να λες εκατομμύρια πράγματα, μόνο και μόνο για να κρύψεις, να συγκαλύψεις το δυσαναπλήρωτο κενό. Γιατί όταν αποκοπείς από αυτή, δεν υφίστασαι ως προς αυτή. Είσαι μια μονάδα και ό,τι παλεύει τη ζωή και είναι μόνο του, ψοφλά. Κάνουμε αυτή τη δουλίτσα, οι ρίζες πάντα είναι μέσα. Αυτό είναι λίπασμα. Και τα πριν άγρια, ας πούμε, αρχίζουν και λειτουργούν για τα δικά μας τα φυτά. Οπότε αυτά τα κενά τώρα, παίρνουμε εδώ ανάμεσα σε αυτά τα κενά. Οπότε αντί για τα καινούργια άγρια να αρχίσουν να βγαίνουν τα δικά μας φυτά και να πληρούν το χώρο. Εκεί που φύτρωνε φλισκούνι κι άγρια μέντα και έβγαζε η γη το πρώτο της κυκλάμινο, τώρα χωριάτες παζαρεύουν τα τσιμέντα και τα πουλιά πέφτουν νεκρά στην ύψη καμίνο. Κι εμείς Περσεφόνη στην αγκαλιά της γης, στου κόσμου το μπαλκόνι ποτέ μην ξαναβγείς. Κι εμείς Περσεφόνη στην αγκαλιά της γης, στου κόσμου το μπαλκόνι